Φτάσαμε στον τελικό του πρώτου ατομικού αγωνίσματος και το ονομάζω τελικό γιατί και οι δύο παίκτες, ο Ντάνος και ο Αναγνωστόπουλος, που έχουν φτάσει μέχρι εδώ, έχουν από μία ζωή, που σημαίνει ότι όποιος κερδίσει θα είναι και ο τελικός νικητής του αγωνίσματος. Οι δύο παίκτες περιμένουν στην αφετηρία πάνω στις πλατφόρμες μέσα στη θάλασσα. Έτοιμοι! Φύγανε λοιπόν ο Κώστας και ο Ντάνος μέσα στο νερό. Από μία ζωή και οι δύο. Πρώτος ξεκινάει με τις βολές ο Αγγελόπουλος, θα βάλει την πρώτη μπάλα. Βάζει και ο Αναγνωστόπουλος μία μπάλα. Ο Αγγελόπουλος τώρα βάζει και τη δεύτερη, θέλει ένα μπαλάκι ακόμα. Βάζει και ο Αναγνωστόπουλος δεύτερη μπάλα, βάζει ο Ντάνος όμως την τελευταία του μπάλα. Και είναι ο πρώτος λοιπόν νικητής στο πρώτο αγώνισμα που πλέον οι παίκτες του Survivor αγωνίζονται ατομικά.